Γεια χαρά σε όλους. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα νέο Business Talks και αυτή τη φορά έχουμε την τιμή και τη χαρά να έχουμε έναν καλεσμένο ο οποίος έχει φάει την εστίαση με το κουτάλι κυριολεκτικά και μεταφορικά. Έναν άνθρωπο ο οποίος ξέρει απ' έξω το τι σημαίνει φαγητό και το όνομα αυτού Μαρίνος Σαμαρίτης. Μαρίνο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι μαζί μας σήμερα. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ, τιμή είναι δική μου. Μαρίνο, θα ήθελα να ξεκινήσουμε λίγο τη συζήτηση με το ποιος είσαι, από πού είσαι και πώς ξεκίνησες γενικά. Οπότε θέλω να σε ρωτήσω, τι έχεις σπουδάσει αρχικά, έχεις σπουδάσει κάτι συναφή με την εστίαση? Δεν έχω σπουδάσει τίποτα σχετικά με την εστίαση. Έχω δουλέψει αρκετά στην εστίαση από πολύ μικρή ηλικία. Η οικογένειά μου διατηρούσε ένα οβελιστήριο και από τα 8 μου χρόνια στα καλοκαίρια ήμουν μέσα σε αυτόν τον χώρο. Οπότε καταλαβαίνεις ότι τα πρώτα μου βιώματα ήταν σε ένα χώρο που εξυπηρετούσε ανθρώπους που ήθελαν να φάνε. Θέλαμε να κάνουμε χαρούμενους τους ανθρώπους από πολύ μικρή ηλικία. Και εκτός από αυτό, νομίζω ότι μεγάλωσα σε ένα περιβάλλον οικογενειακό που, φανταστείτε, έχω μία μητέρα 87 χρονών που δεν έχει καθίσει ακόμα σε τραπέζι μαζί μας. Είναι πάντα πάνω από το τραπέζι, πάντα να δει τι θέλουμε και τι χρειάζεται το τραπέζι, ώστε να είμαστε όλοι ευχαριστημένοι και να φύγουμε τις καλύτερες εντυπώσεις από το σπίτι και να πούμε ότι πήγαμε στη μαμά και φάγαμε και μας περιποιήθηκε και ήταν όλα υπέροχα. Το μαμαδίσιο φαγητό. Φυσικά, οπότε όλο αυτό είναι βίωμα. Νομίζω από πολύ μικρή ηλικία είχα επιλέξει τι θέλω να κάνω στη ζωή μου. Εξαιρετικά. Τι ήταν αυτό που θυμάσαι από την πρώτη φορά που είχες δουλέψει στην εστίαση? Έχεις κάτι το οποίο σου έχει μείνει γενικά? Έχει πολλά κύευτρα, πολλά και πολλά πράγματα τα οποία. Το πρώτο πράγμα που θυμάμαι που μου είχε μείνει ήταν κάτι το οποίο είχα πάει σε ένα κύριο, εγώ πρέπει να ήμουν 10-12 χρονών, το σουβλάκι του να φάει και μετά από τελείωσε. Λέει, μικρέ, φέρε μου τον Μπίλι. Εγώ δεν ήξερα και αγγλικά ακόμη τότε. Έχω και ένα αδερφό που λένε Βασίλη που ήταν. Πού ήταν ο Μπίλης? Πού ήταν ο Μπίλης? Και του λέω δεν είναι εδώ τώρα. Λέω είναι ο Σπύρος μέσα. Και μου λέει καλά, θα φύγω έτσι. Λέω 2 λεπτά λέω, να το πω του Σπύρου. Και του λέω του Σπύρο, λέω αυτό ζητάει τον Μπίλη. Τι να του πω αφού έχει φύγει? Μου λέει το λογαριασμό θέλει. Ο Μπίλης ήταν ο λογαριασμός. Αυτό μου είχε μείνει, νομίζω ήταν το πιο χαρακτηριστικό από την παιδική μου ηλικία εκεί πέρα. Πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Είσαι από την Κρήτη, περιοχή? Ναι, είμαι από την Κρήτη, από το Ηράκλειο. Η καταγωγή της οικογένειάς μας είναι από τη Σφακιά, αλλά έχουμε γεννηθεί και έχουμε μεγαλώσει στο Ηράκλειο. Έχει παίξει ρόλο αυτό το επιχειρηματικό σου DNA, το ότι έχεις καταγωγή από μια περιοχή η οποία είναι τουριστική, οπότε κάπως αυτό σε βοήθησε και εσένα στο να πεις ότι θέλω να κάνω και εγώ κάτι δικό μου? Σίγουρα το περιβάλλον βοηθάει και σίγουρα και σε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει σπουδάσει, δεν υπήρχε δυνατότητα εκείνες τις εποχές στη δική μας οικογένεια τουλάχιστον να βγω για σπουδές. Οπότε ήταν και λίγο μονόδρομος, εκτός το δικό μου το θέλω τι θα ακολουθήσω. Υπήρχαν πολλές επιλογές και στο hospitality και στην εστίαση να βγει στην αγορά. Οπότε από πολύ μικρός βγήκα στην αγορά αυτή. Okay. Την ερωτέθηκα αυτήν την αγορά, αυτόν τον δρόμο, οπότε επέλεξα να ακολουθήσω τη ζωή μου γύρω από αυτό. Ξεκίνησες με το να δουλεύεις στο μαγαζί της οικογένειάς σου. Πότε ήταν η πρώτη φορά που λες θα κάνω κάτι δικό μου ή κάτι με μια παρέα, το οτιδήποτε? Μετά που απολύθηκα από το στρατό, το 1996 απολύθηκα, το 1997 πλέον είχα περάσει το κύκλο του σφλατζίδικου. Ήμουν και ένα παιδί που ήθελε να δει και άλλα πράγματα. Νομίζω ότι μπορούσα να κάνω και άλλα πράγματα, οπότε ξεκίνησα να δουλεύω στα καφέ, στα μπαρς και δόξα τω Θεώ υπήρχε μια πολύ γρήγορη εξέλιξη, γιατί νομίζω εγώ εξ αρχής ήξερα τι θέλω να κάνω, οπότε δεν πήγα απλά για να κοινωνικοποιηθώ ή να κερδίσω κάποια πράγματα που έβλεπαν τα άλλα παιδιά εκείνη την εποχή κάνουν σε αυτή τη δουλειά. Ήξερα τι θέλω να κάνω. Οπότε σε μια πενταετία μέσα, το 2002, 97 Πρωτομαγιά, δούλεψα πρώτη φορά σερβιτόρος σε ένα καφέ. Okay. Πολύ γρήγορα πήγα στα κλαμπ της πόλης, πολύ γρήγορα έγινε υπεύθυνος στα κλαμπ της πόλης. Και το 2002 αποφασίσαμε εγώ με τον αδερφό μου και τον συνεταίρο μου τότε να κάνουμε το πρώτο μας μαγαζί. Το 23 Απριλίου του 2002 ανοίξαμε το πρώτο μας μαγαζί. Ήτανε μπαρ ή ήταν ένα καφέ φαγητό? μπαρ στο Ηράκλειο, το οποίο ήταν και ένα σταθμός τότε για την πόλη. Βρισκόμασταν όλοι εκεί, χωρίς τηλέφωνα τότε, χωρίς mails, χωρίς τίποτα. Ήταν ένα μαγαζί το οποίο είμαστε όλοι πραγματικά όμως μια παρέα. Πραγματικά μια παρέα. Το στέκι που θα τους βρούμε όλους εκεί πέρα τους αγαπημένους τους ανθρώπους. Το στέκι, πραγματικά. Πάρα πολύ ωραία. Το νόβο μας. Άνοιξες και άλλα μαγαζιά στην Κρήτη ή έμεινες εκεί πέρα? Ανοίξαμε πολλά μαγαζιά ακόμη. Το 2005 ανοίξαμε μπουζούκια, περάσαμε και από αυτό. Okay. Πολύ δύσκολο εγχείρημα. Αλλά πραγματικά σχολείο το να έχεις δικιά σου μπουζούκια και να έχεις να κάνεις με καλλιτέχνες, με τραγουδιστές
και να μπορείς να διαπραγματευτείς όλη αυτή τη διαδικασία και να την διαχειριστείς. Είναι άλλο πράγμα από την εστίαση, έτσι, γιατί στο ένα έχεις να κάνεις με το φαγητό Είναι και το πραγματικά προσφέρεις. τώρα. Έρχεται στο μυαλό μου, ας πούμε, και γελάμε, αλλά όταν το διαχειρίζεις αυτό και είσαι σε μια ηλικία γύρω στα 30 και έχεις να διαπραγματευτείς με πολλά πράγματα, είναι πάρα πολύ δύσκολο, αλλά πραγματικά ένα σχολείο. Το 2006 ανοίξαμε το Big Fish, ένα μαγαζί νομίζω πρωτοπόρο για την εποχή στο Ηράκλειο, το οποίο ακόμα συζητιέται για τις βραδιές που περάσαμε εκεί πέρα. Το 2010 ανοίξαμε το 50-50, επίσης ένα μαγαζί που και αυτό έχει αφήσει το δικό του αποτύπωμα στην... Τσιπουράδικο, Μαρίνο. Είχε και το τσίπουρο, αλλά εμείς και στην Κρήτη δεν υπάρχουν τα τσιπουράδικα, ας πούμε, αυτά. Okay. Είναι κάτι ενδιάμεσο, το οποίο διαθέτει και το τσίπουρο και τη ρακία, αλλά έχει και το φαγητό και τη διασκέδαση μαζί στην άμα, ένα πάντρεμα. Πολύ ωραία. Είχαμε κάνει ωστόσο το Green Days, ένα μαγαζί γρήγορου φαγείου απέναντι από τα δικαστήρια. Το συλλογή αμένα ήταν το μαγαζί το οποίο δεν πήρε τον δρόμο που θα θέλαμε να πάρει, αλλά ένα μαγαζί πραγματικά που δώσαμε πολύ ψυχή. Ήταν ένα μαγαζί με ράφια, τα οποία είχαμε γυρίσει όλη την Ελλάδα, μικρούς παραγωγούς. Μαζέψαμε πραγματικά, νομίζω, τον ανθό από όπου και να βρεθήκαμε και από εκεί μαγειρεύαμε κιόλας καθημερινά. Δεν υπήρχε κατάλογο στο μαγαζί, ανάλογα την εποχή, την ημέρα, τη διάθεση. Μια δουλειά που πραγματικά θεωρώ ότι, αν με ρωτήσεις τώρα στα τόσα που έχεις κάνει, νομίζω ήταν σίγουρα στην τριάδα από αυτά που κάναμε, το οποίο όμως για κάποιο λόγο, για κάποια λάθη προφανώς κάναμε, δεν πήρε αυτό που το άξιζε. Okay. Μετά πήγαμε στην Ταράτσα, στο ξενοδοχείο του Αστόρια, στο κέντρο του Ηρακλείου. Στην Ταράτσα εκμεταλλευτήκαμε για 4 συναπτά καλοκαίρια τον χώρο επάνω. Μία ταράτσα που ακούτε ταράτσα, αλλά μία ταράτσα που πάνω που ρέσουν 1.000-1.500 άτομα την ημέρα. Okay. Καταλαβαίνετε γιατί εύρος μιλάμε. Και εκεί κάπου, ωστόσο υπήρχε και ένα άλλο μαγαζί, το Πιάτσα Μακαρόνι, με μακαρόνια και με πίτσα, ένα γρήγορο ιταλικό street food. Μαρίνο, συγγνώμη που σε διακόπτω γιατί σοκάρομαι λίγο. Αυτά τα μαγαζιά όλα τα διαχειριζόσουν μαζί ή θέλω να πω, λειτουργούσαν κάποια χρόνια, αποφάσισες, έλεγες τέρμα αυτός ο κύκλος, οριστικοποιήθηκε πάνω στο επόμενο? Πολλά από αυτά τα διαχειριζόμασταν στο ίδιο χρονικό διάστημα. Και Μου κάποια από αυτά λειτουργούν ακόμη. μαγαζιά, απίστευτο. Ναι. Γιατί σε τι ηλικία τα διαχειριζόσουν όλα αυτά? Εγώ ξεκίνησα στα 27 μου να έχω τα καταστήματα, μαζί με την ομάδα βέβαια. Εξαιρετικά. Μπορεί να ήμουν μπροστά σε κάποια πράγματα, αλλά ήμασταν μια ομάδα πάντα, οπότε δεν ήμουν μόνος μου ποτέ. Οκ, μάλιστα. Μόνος σου πας γρήγορα, αλλά με την παρέα πας πιο μακριά. Και κάπου εκεί λοιπόν ήρθε το τέλμα, κάπου εκεί είπα ότι δόξα τω Θεώ, ο Θεός βοήθησε, οι άνθρωποι βοήθησαν εδώ στην Κρήτη, κάναμε τον κύκλο μας και εγώ θα φύγω. Έτσι απλά. Έτσι ξαφνικά. Έτσι ξαφνικά. Όπως το λέει και ο Ρέμος. Θέλω να πω, ρε παιδί μου, έχεις μια, πώς να το πω, μια όχι έτοιμη ζωή, αλλά μια ζωή την οποία έχεις χτίσει, έχεις να φανταστώ μια οικονομική άνεση, η οποία λες είμαι καλά, είσαι σε έναν χώρο ευλογημένο κατά τη δική μου άποψη και για πολλούς ανθρώπους και λες γεια σας. Είναι όλα αυτά που τα περιγράφεις ακριβώς. Νομίζω ότι μετά από πολλή δουλειά εκείνη την περίοδο της ζωής μας τα πράγματα είχαν έρθει στρωτά, ας το πούμε έτσι. Άρχισαν να απολαμβάνουμε τους καρπούς από όλα αυτά που είχαμε σπείρει. Αλλά εγώ η δίψα και το μέσα μου αυτό που μέτρωγε ήταν να φύγω να δω και κάπου αλλού αν μπορώ να καταφέρω όλα αυτά τα πράγματα και να ζήσω και κάπου αλλού εκτός από το Ηράκλειο. Η Θεσσαλονίκη ήταν για μένα μια πόλη η οποία ήμουν ερωτευμένος μαζί της. Εγώ ήρθα εδώ πέρα, όταν μου λέγανε όλοι γιατί ήρθες εδώ πέρα, είσαι πώς μου το λέγανε, ερωτευμένος με κάποια γυναίκα, κάτι τέτοιο τέλος πάντων, μετανάστης. Ερωτικός μετανάστης. Σου έλεγα ναι. Και μου λέγανε ποια είναι, λέω η Θεσσαλονίκη, η πόλη. Η νύφη μας, ναι. Και ήρθε στη Θεσσαλονίκη το 2015 τη σεζόν. Το 2016 γύρισε στο Ηράκλειο, έπρεπε να γυρίσει στο Ηράκλειο το καλοκαίρι. Και το 2016 ήρθα μόνιμα το Σεπτέμβριο και από τότε βρίσκομαι εδώ πέρα. Είσαι εδώ πέρα. Πάρα πολύ ωραία. Υπάρχουν διαφορές μεταξύ Κρήτης και Θεσσαλονίκης στο επιχειρηματικό κομμάτι και στο κομμάτι των ανθρώπων? Υπάρχουν διαφορές. Παρόλο που η Θεσσαλονίκη με δέχτηκε, λες και ήμουν όλη μου τη ζωή εδώ πέρα, δηλαδή πραγματικά είμαι ευγνώμων για όλο αυτό που έχω ζήσει εδώ πέρα. Υπάρχουν διαφορές και στην κουλτούρα και στη φιλοσοφία των ανθρώπων και στις επαγγελματικές σχέσεις. Οπότε εγώ είχα στην αρχή μια δυσκολία μόνο σε αυτό το κομμάτι να διαχειριστώ κάποια πράγματα που
Στην Κρήτη ίσως πήγαινα πιο γρήγορα για μένα, επειδή και εγώ όλη μου τη ζωή μου εκεί πέρα ήξερα ποια πόρτα θα χτυπήσω, πού θα απευθυνθώ, πώς θα κινηθεί πιο γρήγορα μια διαδικασία. Εδώ πέρα δυσκολεύτηκα λίγο με το χαλαρά, να σου πω την αλήθεια. Πίστευα πάντα ότι αυτό είναι ένα σκέτς του Λαζόπουλου για να ακούγεται το λάμδα, επειδή τονίζεται περισσότερο το λάμδα. Αλλά τελικά ήταν κουλτούρα, ήταν η φιλοσοφία της ζωής το χαλαρά και όλα θα πάνε καλά. Εκεί δυσκολεύτηκα να σου πω την αλήθεια τα 2-3 πρώτα χρόνια, ώσπου και εγώ σιγά σιγά κατάλαβα ότι έτσι κινείται η πόλη, αυτή είναι η ρυθμή της πόλης, οπότε πρέπει και εγώ κάπως συμβιβάστηκα κάπως και εγώ και ήρθαμε σε μια ισορροπία. Ήταν δύσκολο το να ανοίξεις, να ξεκινήσεις και εδώ πέρα μια εργασία ή να ανοίξεις ένα κατάστημα εστίασης? Και γενικά θεωρείς ότι είναι δύσκολο το να ανοίξει κάποιος ένα κατάστημα εστίασης στην Ελλάδα τώρα, το 2025? Νομίζω ότι τώρα είναι αρκετά δύσκολο. Δεν υπάρχει βοήθεια, δεν υπάρχει μέριμνα από κάπου, δεν υπάρχει προστασία και υπάρχει ένα γενικό τσουβάλιασμα. Υπάρχει στην εντύπωση στον κόσμο και στο κράτος ότι, χωρίς βέβαια και εμείς έχουμε δώσει τα δικαιώματά μας, ότι εμείς είμαστε αυτοί οι οποίοι παίρνουμε τα λεφτά με τις σακούλες, είμαστε αυτοί που κλέβουμε το κράτος και είμαστε αυτοί που προσπαθούμε απλά να καιροσκοπήσουμε απέναντι σε όλους. Τα πράγματα δεν είναι έτσι. Αυτές οι εποχές έχουν αλλάξει. Έχουν μπει νέοι άνθρωποι στην εστίαση, έχουν μπει άνθρωποι που πραγματικά επιχειρούν, έχουν μπει άνθρωποι που πραγματικά το κάνουν με πολύ σεβασμό και απέναντι στον πελάτη και απέναντι στις διαδικασίες και στο κράτος. Και δυστυχώς όμως αυτό είναι μονόπλευρο. Δεν έχει έρθει από την άλλη πλευρά όλο αυτό απέναντι σε εμάς τουλάχιστον. Να έρθουμε ίσα και δίπλα και όχι απέναντι. Μάλιστα. Νιώθουμε ότι είμαστε συνέχεια απέναντι. Από τους ελέγχους τους καθημερινούς βλέπετε τη συμπεριφορά ότι είμαστε κάποιοι που είμαστε παραβατικοί, ας πούμε. Δηλαδή, ακόμα και ένας απλός τυπικός έλεγχος σου μιλάνε με άσχημο τρόπο. Σαν να είσαι ένοχος. Μπαίνουν στο μαγαζί σου με στολές, κλείνουν τις μουσικές, σε παίρνουν αυτόφορα, έρχεται η εφορία. Είσαι ένοχος. Νιώθεις ότι είσαι ένοχος. Μια εταιρεία που, δεν θέλω να μιλήσω για άλλους, που αποδίδει εκατομμύρια όλα αυτά τα χρόνια ευρώ πίσω, που θέλει πραγματικά να σέβεται και τους νόμους και το κράτος και πραγματικά τους ανθρώπους της πάνω απ' όλα. Και νιώθεις αυτή τη συμπεριφορά και υπάρχουν στιγμές που πραγματικά λες γιατί και απογοητεύεσαι. Κατάλαβα. Ναι, δεν είναι καθόλου ωραίο. Ειδικά όταν κάνεις κάτι το οποίο προσφέρεις χαρά στον κόσμο. Και ειδικά όταν δεν είσαι από την άλλη πλευρά. Γιατί σίγουρα υπάρχει και άλλη πλευρά, ο οποίος έχει πάρει ένας επιχειρηματίας εισαγωγικά το ρίσκο ότι εγώ θα κλέβω και δεν θα με πιάσουν. Θα έχω γεμίσει ένα σακούλι και από αυτό το σακούλι θα τους δώσω αυτά που τους αντιστοιχούν. Αλλά εμείς δεν έχουμε επιλέξει αυτό το δρόμο. Πραγματικά έχουμε επιλέξει το δρόμο της νομιμότητας. Για να κοιμόμαστε και ήσυχοι τα βράδια. Και όταν έχεις αυτή τη συμπεριφορά απέναντί σου, πραγματικά φίλε, αυτή η αδικία είναι που σε πνίγει. Και σε τρώει. Σε τρώει. Ναι, δεν είναι ωραίο. Δεν είναι καθόλου ωραίο. Μου είχες πει πριν και θεωρώ ότι και τώρα ότι ό,τι μαγαζί έχεις ανοίξει, το έχεις ανοίξει με το κομμάτι όχι μόνο σου, αλλά σε ομάδα. Πόσο σημαντικό ρόλο παίζει για σένα η ομάδα? Νομίζω παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Πλέον οι συνθήκες είναι πολύ δύσκολες ένας άνθρωπος να μπορεί να τα απεξέλθει σε όλο αυτό. Να έχει και το operation στο χώρο, να έχει το κομμάτι της φιλοξενίας, να έχει το κομμάτι του back office, να έχει το κομμάτι της ανάπτυξης, του marketing και όλα αυτά. Υπάρχει κάπου στο TikTok ένα ωραίο βιντεάκι με ένα κύριο που λέει αν θέλεις να είσαι στην εστίαση τώρα πρέπει να είσαι αυτό, εκείνο, το άλλο. Μιλάει για 300 πράγματα που κάνει. Δεν ξέρω αν το έχετε δει, έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Οπότε νομίζω ότι η ομάδα αυτή τη στιγμή είναι αναγκαία. Mm-hmm. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι μόνος σου ή μπορείς να κάνεις κάτι αλλά για λίγο. Μπορείς να κάνεις κάτι για λίγο και να είσαι ευλογημένος, να έχεις δίπλα σου ανθρώπους που μπορούν να σε βοηθήσουν και να είναι τόσο ικανοί ώστε να μπορούν να τα απεξέλθουν σε αυτές τις συνθήκες και να το βλέπουν πραγματικά σαν δικό τους όλο αυτό. Ναι, αλλά παρόλα αυτά θεωρώ ότι σίγουρα μια ομάδα μπορεί να πάει πιο μακριά. Πάμε σε κάτι αγαπημένο μου. Σε ένα μαγαζί το οποίο εδρεύεται πέρα Θεσσαλονίκη, λέγεται Μαμαλούκα και ξεκίνησε, δεν κάνω λάθος, το 2018. 29 Νοεμβρίου. Και εμένα είναι αγαπημένο μου, να ξέρεις. Το Μαμαλούκα είναι κομμάτι της ζωής μου. Είναι ένα τρομερό μαγαζί και η πρώτη ερώτηση που θέλω να πω, γιατί συνήθως μου έρχονται στο μυαλό διάφορα μαγαζιά και ονομασίες, αλλά το όνομα Μαμαλούκα δεν το έχω ούτε ξανακούσει πουθενά, ούτε να πεις «Α, κάτι μου θυμίζει». Οπότε θέλω να ρωτήσω πώς προέκυψε αυτή η ονομασία. Το Μαμαλούκα ήρθε μέσα από την ομάδα, συζητώντας στο ΒΑΛ γραφείο μας. Τονίζω το ΒΑΛ που δεν έχει γωνίες. Λέγαμε διάφορα πράγματα και ο Δημήτρης είχε μια ιδέα και το βάλαμε κάτω, το συζητήσαμε, το ξανασυζητήσαμε. Λοιπόν, το Μαμαλούκα. 3 πράγματα ήταν. Πρώτα απ' όλα το Μαμαλούκα είναι μια περιοχή στην Αχαΐα, είναι ένα βουνό. Mm-hmm.
Το βουνό λοιπόν, να το δεις σαν είναι ο στόχος. Οκ. Κοιτάζεις ψηλά, κοιτάζεις να πας στην κορυφή. Το μαμ μπροστά, το μαμά το κάνει πιο οικείο, μαμαδίστικο. Και εμάς για να γίνει αυτή η συνεργασία μας βοήθησε ένας ηγούμενος, Αθανάσιος από το Άγιο Όρος, και εκεί στο Μαμαλούκα υπάρχει μια μονή Αγίου Αθανασίου, οπότε ήρθε και αυτό το κομμάτι μαζί, που εκείνη τη στιγμή τέλος πάντων νιώσαμε ότι είχαμε και μια βοήθεια από κάπου υψηλότερα. Οπότε όλο αυτό ήταν το Μαμαλούκα, είναι αυτά τα 3 συστατικά του ονόματος. Πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Και το μότο που ακούμε και διαβάζουμε συνέχεια είναι το φαγητό για την ψυχή. Ναι, είμαστε πολύ συναισθηματικοί σαν άνθρωποι γενικότερα σε αυτήν την ομάδα και νομίζω ότι δίνουμε κομμάτι από την ψυχή μας καθημερινά στο Μαμαλούκα. Οπότε αυτό ήταν κάτι το οποίο ήταν μαζί το Μαμαλούκα, το φαγητό μας, την ψυχή ήταν παντρεμένο μαζί του από την πρώτη στιγμή. Άρα ήταν κάτι το οποίο προέκυψε στρατηγικά. Το Μαμαλούκα στρατηγικά, εγώ βρέθηκα το 2018 το καλοκαίρι με τον συνεταίρο μου τον Δημήτρη τον Κουκουρίκη σε μια δύσκολη στιγμή της ζωής μου και του λέω, Δημήτρη, κοίταξε να δεις, εγώ έχω αυτή τη στιγμή στο μυαλό μου ένα πλάνο, κάτι πολύ συγκεκριμένο. Το είχα δουλέψει πάρα πολύ. Λέω, μπορώ να σου στείλω ένα mail και αν θέλεις από εκεί πέρα μπορούμε να το συζητήσουμε. Πραγματικά έστειλα σε ένα mail, όπως βλέπεις στο Μαμαλούκα, γραμμένο μέχρι τελευταία λεπτομέρεια. Το πώς, το γιατί έτσι, γιατί αλλιώς, η φιλοσοφία, η κουλτούρα της πόλης, τι θέλουμε να γίνει, ποιος είναι ο στόχος του κτλ. Ο Δημήτρης είναι και αυτός ένας επιχειρηματίας ο οποίος έχει πολλές επιτυχίες στο Παλμαρέντο και νομίζω ότι πολύ γρήγορα μπορεί να αντιληφθεί κάτι το οποίο μπορεί να έρθει. Και τέλη του καλοκαιριού με πήρε ένα τηλέφωνο, μου λέει, είμαι Θεσσαλονίκη, πρέπει να έρθεις τώρα Θεσσαλονίκη. Φύγε από τη Χαλκιδική τρέχοντας και έλα τώρα, μου λέει, και ήταν στο χώρο ήδη. Είχε βρει το χώρο. Και αυτό να σας πω πώς βρήκε το χώρο, ήταν για να γίνουν. Ο Δημήτρης πήγε να κάνει ένα ραντεβού με ένα μεσίτη και στις σκάλες κατέβαινε ένας κύριος. Και του λέει, πού πας? Λέει, πάω στον τάδε μεσίτη να κάνω ένα ραντεβού γιατί ψάχνω ένα χώρο με τον συνεταίρο μου από την Κρήτη. Λέει, μην πας, του λέει, έλα να σε πάω, του λέει, εγώ κάπου, γιατί δίνεται ένα μαγαζί που δεν το ξέρει κανείς. Και τον πάει στη Δήλωση Τραγούμη. Το τωρινό μαγαζί. Δηλαδή, μπορούσαν να μην είχαν βρεθεί ποτέ αυτοί οι άνθρωποι στις σκάλες. Πώς η ιστορία ήταν διαφορετική τώρα. Τρομερό. Και πάει ο Δημήτρης στο μαγαζί, βλέπει το χώρο και μου λέει, έλα τώρα. Εγώ ήρθα άρα από τη Χαλκιδική, μου λέει, αυτό που έχεις περιγράψει είναι αυτό, μας κάνει. Και του λέω, ξεκινάμε. Ανοίγουμε πόρτες. Και πραγματικά ξεκινήσαμε. Καλά, εντάξει, είναι τρομερό. Το μότο αυτό, το φαγητό για την ψυχή, ήταν εύκολο να το περάσετε στο κοινό, να καταλάβει το κοινό τι ακριβώς αντιπροσωπεύουμε? Ξέρεις, στην αρχή όλο αυτό δεν είναι πολύ εύκολο να περάσει και συνήθως ο κόσμος είναι επιφυλακτικός σε κάτι τέτοιο και επικριτικός. Και εμείς περάσαμε κάποια στάδια, αλλά στην πορεία νομίζω ότι βλέποντας όλη αυτή την προσπάθεια όλων αυτών των ετών, και ο κόσμος το έχει αντιληφθεί και πλέον μας το τονίζει και ο κόσμος. Αυτό για μας είναι το μπράβο, καταλαβες, σε αυτή την προσπάθεια. Ότι λέει, παιδιά, αυτό για την ψυχή, λέει, είναι για την ψυχή. Και σας ευχαριστούμε. Και αυτό για μας είναι τεράστιο. Και συνήθως γίνεται όταν κάτι είναι πρωτοποριακό, να το πω, ή κάτι το οποίο δεν το έχει, κατευθείαν μας είναι εύκολο να το κατακρίνουμε και να πούμε δεν μου αρέσει. Ό,τι δεν μπορείς να καταλάβεις, το κατακρίνεις. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα που κάνεις. Με το που δεις όμως ότι αυτό σιγά σιγά εδραιώνεται και λες, α, ωραίο αυτό, ξαφνικά αρχίζεις και λες, αυτό είναι. Ναι, τέλος. Νομίζω κάπως έτσι. Έτσι κινούμαστε σαν άνθρωποι γενικότερα. Ό,τι δεν μπορείς να το καταλάβεις και το κατανοήσεις, δυστυχώς το κρίνεις αρνητικά. Έτσι λειτουργούμε, σαν κοινωνία. Στο Μαμαλούκα, όταν έρχομαι και σας βλέπω άπειρα άτομα προσωπικό. Θέλω να ρωτήσω, ο κάθε ένας έχει το δικό του πόστο. Πηγαίνεις μέσα και ξέρεις ότι αυτός θα κάνει αυτό το πράγμα, αυτός θα κάνει αυτό το πράγμα. Όλη αυτή η διαδικασία, όλα αυτά τα άτομα, πόσο δύσκολο είναι πρώτα να τα βρεις και μετά να τα εκπαιδεύσεις? Έχει πάρα πολύ αγώνα αυτό. Είμαστε γύρω στα 100 άτομα. 95 άτομα αυτή τη στιγμή είναι. Να πω να τα καταστήσετε. Ευχαριστούμε. Τώρα στις γιορτές θα ξεπεράσουμε στις 100 άτομα. Σίγουρα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ειδικά στις μέρες μας, επειδή γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι δεν υπάρχει προσωπικό, είναι λιγοστοί αυτοί οι άνθρωποι που θέλουν να ασχοληθούν με την εστίαση πλέον μετά τον COVID και μετά, και προσπαθούμε με πάρα πολλούς τρόπους. Υπάρχει μια βάση στο Μαμαλούκα, γιατί εμείς εδώ και πολλά χρόνια προσπαθούμε να εξελίξουμε τους ανθρώπους μας. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι που ηγούνται αυτή τη στιγμή στο Μαμαλούκα σε κέρυες θέσεις και πόστα είναι άνθρωποι που ξεκίνησαν από πολύ χαμηλότερα, αλλά δούλεψαν, πραγματικά εξελίχθηκαν και επιβραβεύτηκαν. Οπότε όλο αυτό φαίνεται και στους άνθρωπους που ψάχνουν κάτι, που θέλουν να εξελιχθούν, που δεν θέλουν απλά να πάνε για να περάσουν κάποιες ώρες κουβαλώντας ένα δίσκο.
Δίνουμε αυτό το περιθώριο σε όλους τους που θέλουν να δουλέψουν, εκπαιδεύουμε, εξελίσσουμε και προσπαθούμε να περάσουμε μια φιλοσοφία μιας επιχείρησης η οποία πραγματικά σέβεται τους άνθρωπους που την περιεκλείουν και ότι είμαστε όλοι μαζί μια ομάδα και όλοι μαζί προσπαθούμε να πάμε το βήμα το παρακάτω. Εξαιρετικό, εξαιρετικό. Και αντίστοιχα το ίδιο θα ήθελα να ρωτήσω, γιατί δεν είναι κάτι το οποίο το τρέχεις 1 χρόνο ή 2 χρόνια, το τρέχετε τόσα χρόνια, 7 συγκεκριμένα. Είναι πώς διατηρείς αυτή την ποιότητα χωρίς να αλλοιωθεί. Δηλαδή, πώς βρίσκεις τους παραγωγούς σου, πώς λες ότι εγώ θέλω να έχω αυτή την ποιότητα και να μην χάσω κάτι σε οτιδήποτε. Πολλά πράγματα, Μιχάλη, ακούγονται κλισέ σε κάτι τέτοιες συνεντεύξεις, αλλά πραγματικά υπάρχει πάρα πολύ σκόπος και πάρα πολύ μεγάλη διαδικασία για όλα αυτά. Και για μένα η λέξη είναι η διαδικασία. Πέρα από τον κόπο. Μπορείς και να σπρώχνεις μια πέτρα όλη μέρα και να μην βρεις τον τρόπο να τη γυρίσεις ανάποδα. Η διαδικασία λοιπόν η καθημερινή είναι αυτή. Είμαστε πάρα πολλοί άνθρωποι και για να λειτουργήσει αυτό σε μια καλοκουρδισμένη μηχανή πρέπει να ξέρει ο καθένας τι πρέπει να κάνει. Μάλιστα. Για τους παραγωγούς λοιπόν υπάρχει ένα τμήμα ολόκληρο το οποίο ασχολείται με αυτό το πράγμα. Κάθε 3 μήνες έρχονται όλοι αυτοί οι ενδιαφερόμενοι που χτυπάνε τη δική μας την πόρτα, πηγαίνουμε εμείς να δούμε ποιοι είναι αυτοί, τι παράγουνε, πώς το παράγουνε, η τιμή που το φέρνουν στην αγορά, γιατί όλο αυτό είναι μια συνάρτηση και για τη βιωσιμότητα της επιχείρησης και την ανάπτυξή της. Οπότε περνάνε από διαδικασίες που νομίζω ότι για να έρθεις στο Μαμαλούκα πρέπει να είσαι έτοιμος εσύ πρώτα απ' όλα και να έχεις φτιάξει μια επιχείρηση η οποία θα σέβεται πρώτα απ' όλα τον εαυτό της και το προϊόν που πουλάει. Και από εκεί πέρα νομίζω ότι όλα παίρνουν τον δρόμο της. Μετά από τόσα χρόνια στην εστίαση και γενικά στο επιχειρήν, ποια ήταν η πιο δύσκολη στιγμή σου που πέρασες και το θυμάσαι σαν επιχειρηματίας? Δεν θα πω ανεξάρτητα στην εστίαση, στο φαγητό ή στα νυχτερινά μαγαζιά, γενικά σαν επιχειρηματίας. Νομίζω ότι πριν το Μαμαλούκα υπήρχε μια πολύ δύσκολη περίοδος ζωής μου με ένα οικονομικό κράχ προσωπικό δικό μου, αλλά νομίζω ότι και με τη βοήθεια του Θεού και με το mindset καθημερινά ότι ήξερα τι μπορώ να κάνω, ήξερα πού μπορώ να φτάσω και δεν το παράτησα εκείνη την περίοδο. Πήγα και δούλεψα στον ιδιωτικό τομέα και εγώ, χωρίς κανένα ενδιασμό, γιατί αυτό μου αρέσει να κάνω και καμιά δουλειά δεν είναι ντροπή. Και ξανά μέσα από τη δουλειά κάποιοι άνθρωποι είδαν τι μπορώ να προσφέρω τέλος πάντων στον χώρο αυτό και κατευθείαν ήρθαν οι προτάσεις και κατευθείαν όλα πήραν δρόμους. Και με σκληρή δουλειά ξαναήρθαμε εκεί που νομίζω ότι μας αξίζει. Αλλά αυτό δεν με φοβίζει γιατί έτσι είναι η ζωή. Και τα πάνω, όχι και τα κάτω, οπότε είμαστε έτοιμοι για τα πάντα. Μια δύσκολη περίοδος που εμάς μας βοήθησε όμως γιατί το γυρίσαμε ήταν η περίοδος του COVID. Αυτό θα σου έλεγα τώρα, γιατί στο μυαλό μου κατευθείαν πάει COVID, κλείσιμο καταστημάτων, κλείσιμο τα πάντα. Εμείς ενώ είχαμε ξεκινήσει και είχαμε πάρει τη φόρα μας το 2019 και το 2020 που ήρθε ο COVID, είδαμε να έρχεται μια στασιμότητα και εκεί κάλεσα τους συνεταίρους μου και τους λέω παιδιά, ή θα πηγαίνουμε στην παραλία και εμείς πάνω κάτω να βλέπουμε ένα τον άλλο με ψυχολογικά προβλήματα σε λίγους μήνες, ή θα κάνουμε κάτι. Και πραγματικά, σαν το κρυφό σχολείο, αρχίσαμε να εκπαιδευόμαστε. Να εκπαιδευόμαστε πρώτα απ' όλα εμείς οι 7 εταίροι για την εταιρεία μας, για το όραμά της, για το σκοπό της, για τη φιλοσοφία της, για το πώς παίρνεις τη λήψη αποφάσεων, για το πώς μπορείς να ηγηθείς, για το πώς μπορείς να διοικήσεις, για τρόπους και διαδικασίες, οι οποίες εμείς εμπειρικά ξέραμε πολλά πράγματα και το θράσος μας είχε φτάσει σε ένα σημείο. Αλλά εκεί καταλάβαμε ότι υπάρχουν και επιστημονικά τεκμηριωμένα πράγματα τα οποία θα πρέπει να εντάξουμε στον τρόπο που θα διοικήσουμε από εδώ και πέρα. Όλο αυτό λοιπόν στο κρυφό σχολείο το κάναμε καθ' όλη τη διάρκεια της καραντίνας και μετά προσπαθήσαμε να το δώσουμε αυτό στους ανθρώπους, στα στελέχη μας. Εξαιρετικό. Και νομίζω ότι εμείς μέσα στην καραντίνα σε σχέση με τον ανταγωνιστή μου δουλέψαμε πολύ παραπάνω. Δουλέψαμε παραπάνω όμως για εμάς. Για εσάς, επενδύσαμε ναι. σε εμάς και στους ανθρώπους μας. Καταλαβες. Οπότε ανοίγοντας, νομίζω ότι είμαστε ήδη ένα level παραπάνω από το εκεί που είχαμε μείνει πριν ανοίξουμε. Ήσταν έτοιμοι να ανοίξετε τα πόρτα και λέμε τώρα ξέρουμε τι κάνει ο καθένας. Έτσι νιώθω. Πάρα πολύ ωραίο. Μας βοήθησε πάρα πολύ. Και αυτό συνεχίστηκε βέβαια και μετά την καραντίνα. Πήγαμε σε επόμενο επίπεδο εκπαίδευσης και νομίζω δόξα τω Θεώ έχουμε έρθει σε ένα σημείο να μπορούμε να συνοηθούμε και οι διαδικασίες να είναι αυτές που έχουν τον πρώτο ρόλο. Ξέρεις, όταν είναι πολλοί άνθρωποι κάπου, υπάρχουν διαφορετικές προσωπικότητες, οπότε και μια ρήξη είναι πολύ εύκολο ανά πάσα ώρα και στιγμή να έρθει. Αλλά όταν υπάρχουν διαδικασίες καθημερινά,
Όλα λύνονται. Όλα λύνονται. Γιατί ο καθένας είναι ξεκάθαρες σχέσεις, συμφωνημένες αποφάσεις και ο καθένας πρέπει να κάνει αυτό που έχουμε ορίσει από κοινού ότι θα κάνουμε. Οπότε μετά ο καθένας πρέπει να αντιληφθεί στο δικό του το κεφάλι μέσα τι έχει πάει σωστά. Ποιος είναι ο ρόλος του και αν έχει κάνει κάτι λάθος ή σωστά. Φυσικά. Μία αποτυχία. Πώς τη διαχειρίζεσαι? Να φανταστώ από όσα ήδη μου έχεις πει, την παίρνεις σαν καύσιμο για κάτι που θέλεις να λειτουργήσει σωστά. Αλλά κάτι το οποίο σου συμβαίνει και λες απέτυχα τώρα, πώς θα συμπεριφέρομαι? Σίγουρα μια αποτυχία, για να μην τα κάνουμε όλα κλισέ και να πούμε ότι δεν με χάνεις, μαθαίνεις αυτά που θα ακούσεις παντού κτλ. Σίγουρα πονάει μια αποτυχία. Πονάει και ηθικά, πονάει και στην τσέπη σου και κάποιοι άνθρωποι και στο ψυχολογικό κομμάτι νομίζω ότι κάποιες φορές πολύ δύσκολα μπορούν να επανακάμψουν και να σηκωθούν από μια αποτυχία. Αλλά σίγουρα αν τη δεις με το ποτήρι μισογεμάτο και όχι μισοάδιο, μπορείς να μάθεις πολλά πράγματα μέσα από αυτό και να μην ξανακάνεις τα ίδια λάθη. Αλλά σίγουρα μια αποτυχία είναι και κάτι που χρειάζεται στη ζωή, να σου πω την αλήθεια, Μιχάλη, γιατί ρεαλιστικά δεν γίνεται να επιτύχουν τα πάντα. Θα έχουν και δύσκολες μέρες, θα έρθουν και αποφάσεις που πήρες δεν πήγαν ορθά. Αλλά αυτό είναι και το επιχειρήν. Και αυτό έχει και το ρίσκο, έχει και αυτή την αξία και τη σημασία που σε διαγείρει και όλες τις αισθήσεις όλες. Αλλιώς θα ήταν όλα εύκολα. Όλοι θα ήμασταν επιχειρηματίες, όλοι θα κερδίζαμε, όλοι θα ήμασταν επιτυχημένοι. Τέλεια όλα. Δεν θα έχει κάποιο άλλο νόημα. Ναι. Και δεν θα μάθαινε και κανείς τίποτα. Γιατί θεωρώ ότι μέσα από τα λάθη μας μαθαίνουμε να κάνουμε τα σωστά πράγματα. Να μάθει, θα μάθει μέσα από τα λάθη. Και αν δεν πληρώσει, δεν μαθαίνει. Αυτό είναι νόμος για μένα. Έχω πληρώσει πάρα πολλά στη ζωή μου και θα πληρώσω μάλλον και άλλα στη ζωή μου, γιατί μόνο όταν πληρώσει, μαθαίνει. Να φανταστώ, δεν μιλάς μόνο για το κομμάτι το οικονομικό, μιλάς για το ψυχικό. Για όλα τα κομμάτια. Και το ψυχολογικό, το ψυχικό και το οικονομικό, για όλα. Αν δεν πληρώσει, δεν μαθαίνει. Δεν υπάρχει κάτι δωρεάν. Όχι, τίποτα. Στη ζωή αυτή δεν είναι δωρεάν. Μια αγκαλιά μόνο μπορεί να σου δώσει δωρεάν. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό στι μέρες μας, γιατί έχουμε ξεχάσει και το ανθρώπινο κομμάτι με το AI και όλα αυτά που ακούς. Αλλά ό,τι και να γίνει, αυτή η αγκαλιά είναι αυτή που νομίζω ότι σε γεμίζει και σε γεμίζει, και αυτή η ενσυναίσθηση των ανθρώπων και το συναίσθημα είναι αυτά που θα μείνουν πραγματικά, και στην εστίαση για μας παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο. Δεν το συζητώ. Το Α και το Μέγα. Έχει φτάσει εδώ που έχει φτάσει. Το Μαμαλούκα πετάει, όλα είναι top. Ποιο είναι το επόμενο βήμα, ποιο είναι το next chapter το οποίο έχεις στο μυαλό σου και λες θέλω κάτι να εξελίξω, θέλω κάτι καινούριο να κάνω? Εκτός από τη λειτουργία του καταστήματος της Θεσσαλονίκης που καθημερινά προσπαθούμε, ακόμα και τώρα που μιλάμε, τα παιδιά εκπαιδεύονται σε κοπές, που προσπαθούμε για τις υπηρεσίες μας να πηγαίνουμε και ένα σκαλί παραπάνω. Στο back office εδώ και πάρα πολύ καιρό έχουμε τελειώσει ένα booklet το οποίο έχει τις διαδικασίες, αυτό που σου λέω, έχουμε δώσει πολύ μεγάλη σημασία διαδικασίες, το οποίο όχι μόνο για το κατάστημα της Θεσσαλονίκης, από εδώ και πέρα πλέον είμαστε έτοιμοι να ανοίξουμε τα φτερά μας. Αυτό ήταν και ο στόχος και είναι και στο όραμά μας σαν εταιρεία. Ένα δίκτυο καταστημάτων ανά την Ελλάδα, ανά τον κόσμο, το οποίο θα εξάγει την ελληνική φιλοξενία, τον ελληνικό τρόπο διασκέδασης και την ελληνική γαστρονομία. Και νομίζω ότι μετά από πολλά χρόνια σκληρής δουλειάς είμαστε έτοιμοι να ανοίξουμε τα φτερά μας. Πανέμορφο project. Να πάει τέλεια. Το εύχομαι. Ευχαριστούμε πολύ. Έχουμε δώσει πολύ ενέργεια σε αυτό το τελευταίο διάστημα και είμαστε και σε πολύ καλό δρόμο, Μιχάλη. Οπότε δόξα τω Θεώ, πάνε όλα κατευθείαν. Να πάνε όλα καλά. Όλα καλά. Αν είχες έναν άνθρωπο ο οποίος σου έλεγε ότι εγώ θέλω να ξεκινήσω κάτι τώρα στην εστίαση από το 0, τι θα ήταν αυτό που θα του έλεγες πρώτα? Θα το έλεγα να έχει χειρό στο μάχη, θα ακουγόταν πολύ κλισέ όπως λέμε και πριν. Να έχει συνέπεια σε αυτό που κάνει. Να αγαπάει αυτό που κάνει. Αν δεν το αγαπάει αυτό που κάνει, απλά επειδή έχει ακούσει ότι ο τάδε έβγαλε λεφτά μέσα από αυτό, μην μπει στη διαδικασία καν. Θέλει συνέπεια, θέλει διάθεση, θέλει σεβασμό, θέλει αγάπη και θέλει να ξέρει πραγματικά τι έχει να αντιμετωπίσει. Δεν είναι εύκολο και ξαναλέω, αν πραγματικά δεν είναι στο χώρο και δεν αγαπάει αυτό το πράγμα και δεν θέλει να προσφέρει μέσα από τη δουλειά αυτή, νομίζω ότι καλό θα είναι και άλλες αναλυτικές να βρει κάτι άλλο καλύτερα. Λύσεις που θα δώσει τα χρήματά του και που θέλει να επενδύσει. Γιατί είναι μια δουλειά που πραγματικά θέλει να είσαι και εκεί. Γιατί ξαναλέω μάλλον ότι όλα καλά είναι, αλλά το συναίσθημα που βγάζει αυτή η δουλειά και το να είσαι εκεί να υποδεχτείς τους καλεσμένους, γιατί έτσι τους βλέπουμε, ή να πεις μια καλή νύχτα και να πάρεις τα εύσημα, ή να πάρεις, αν κάτι δεν πήγε καλά όλο αυτό, και να προσπαθείς να το διαχειριστείς όμορφα και ωραία για την επόμενη εμπειρία του πελάτη, του καλεσμένου, ενός άνθρωπο ο οποίος όταν αφήσει τα χρήματά του και αυτός
που δεν ξέρεις τι μπορεί να κουβαλάει εκείνη τη στιγμή, που ήρθε να περάσει καλά, να ζήσει την εμπειρία, γιατί δεν είναι μόνο το φαγητό. Μιχάλη, είναι η συνολική εμπειρία. Το experience πλέον στην εστίαση. Δεν είναι ένα φαγητό, μπορεί να το φας και κάπου καλά. Μπορεί να ακούσει μια μουσική κάπου αλλού καλά, μπορεί να δει ένα χώρο. Είναι το συνολικό. Ο πελάτης, η εμπειρία του ξεκινάει από τη στιγμή που βάζει στο μυαλό του που θέλω να πάω. Σωστά. Οπότε εμείς πρέπει να είμαστε έτοιμοι, να υποδεχτούμε από το τμήμα των κρατήσεων, από το αν θα έρθει στο μαγαζί, από το θα καθίσει, από το πώς θα πάρουμε την παραγγελία, πώς θα έρθει το φαγητό, η σειρά, πώς θα τελειώσει το φαγητό, πώς θα φύγει το μαγαζί. Εκεί θα τελειώσει όλο αυτό. Είναι μια εμπειρία η οποία παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Στη διασκέδαση αυτού του ανθρώπου που αύριο θα πάει πάλι στη δουλειά του. Ναι. Και ο άλλος το λέει ότι είναι κάτι απλό. Πήγα σε ένα Όχι, μαγαζί, δεν είναι καθόλου έφαγα απλό. και Δεν είναι καθόλου έφυγα. απλό. Εμείς επιτελούμε, εγώ πιστεύω, δεν ξέρω, εγώ τουλάχιστον το βλέπω έτσι ρομαντικά ακόμη. Πέρα από το θέμα βιωσιμότητας και θέμα ανάπτυξης και όλα αυτά που θέλει να κάνει ένας άνθρωπος στη ζωή του, εγώ θεωρώ ότι επιτελούμε έργο εμείς που είμαστε στην εστίαση. Εμείς που το κάνουμε όπως το νιώθουμε ακριβώς και όπως σας το εξηγώ εγώ. Κάνουμε κάτι το οποίο κάνει ανθρώπους να έχουν για 1, για 2 ώρες χαρά. Κάνει ανθρώπους να τους έρθουν αναμνήσεις στο μυαλό τους. Ή να φτιάξουν αναμνήσεις. Να δημιουργήσουν σχέσεις, να κοινωνικοποιηθούν. Και νομίζω γενικά ότι είναι και εξαιρετικό συνδυασμό γιατί, σαν λαός, μας αρέσει και το φαγητό, αλλά και η διασκέδαση. Οπότε, αν είναι κάτι να κάνουμε, σίγουρα θα επενδύσουμε στο κομμάτι του φαγητού και της διασκέδασης έξω και να θέλουμε να έχουμε μια εμπειρία τέλεια. Νομίζω σε αυτό το κομμάτι, αυτά που σου προσφέρει η Ελλάδα, και εγώ τα τελευταία χρόνια ξεκίνησα να ταξιδεύω. Βλέπω πολύ ωραία πράγματα στο εξωτερικό. Αλλά παιδιά, σαν την Ελλάδα δεν έχει πραγματικά στο κομμάτι αυτό. Και αυτό δεν είναι κλισέ. Όχι, δεν είναι καθόλου κλισέ. Συνδυάζει τα πάντα. Ναι. Από την Κρήτη να ανεβεί στη Μακεδονία και στη Θράκη, είναι τόσο multi-culti όλο αυτό το έργο που μπορεί να σου προσφέρει. Κάθε περιοχή, ο κάθε νομός, είναι η διαφορετικότητα τόσο πολύ μεγάλη. Η πολυπολιτισμικότητα, η διασκέδαση των ανθρώπων, η φιλοσοφία, η κουλτούρα είναι ένα περίγραπο αυτό. Είμαστε ευλογημένοι που είμαστε Έλληνες. Ισχύει. Το θέμα είναι να το εκτιμάμε και να το καταλαβαίνουμε. Το καταλαβαίνουμε όταν φεύγουμε έξω και βλέπουμε πώς είναι τα πράγματα έξω. Μετά τις 2-3 πρώτες μέρες που ενθουσιαζόμαστε, βέβαια στο έξω, τι θα κρατούσα από το έξω. Θα κρατούσα την εξωκρατία από κάποια κράτη, θα κρατούσα ότι όταν δουλεύεις ανταμείβεσαι και κάποια πράγματα που δυστυχώς γραφειοκρατείς και αυτά που δυστυχώς εμάς μας πάνε πίσω. Ναι. Αλλά. Εντάξει, το καλό είναι να ταξιδεύεις, να παίρνεις τα καλά στοιχεία και να τα ενσωματώνεις μέσα σε σένα για να ξέρεις πώς θα κάνεις τη ζωή σου καλύτερη. Βοηθάει πάρα πολύ, νομίζω. Ναι. Μαρίνο, έχουμε φτάσει στο τελευταίο σημείο, τελευταία ερώτηση, το οποίο το συνδυάζουμε μαζί με ένα παιχνίδι. Όπως θα δεις στο τραπέζι, υπάρχει ένα ημιτελειωμένο Lego. Έχουμε επιλέξει ένα μπέργκερ, όπως θα δεις, το οποίο θέλουμε να πάρεις όλα τα κομμάτια που θα βρεις εκεί πέρα και η λογική είναι ότι όπως σε μια επιχείρηση δεν είναι τίποτα στρωμένο και τίποτα με βήμα-βήμα, όλα κάθεσαι και τα συνδυάζεις εσύ ένα-ένα, έτσι θέλω και εσύ να πάρεις λίγο το Lego αυτό, να το ολοκληρώσεις και μέσα σε αυτό το κομμάτι θέλω να μου πεις και από όλη τη σημερινή συζήτηση τι θα πρέπει να κρατήσει ένας άνθρωπος από αυτά που είπαμε σήμερα. Τέλεια. Έχεις το χρόνο κανονικά. Δεν έχω κάνει ποτέ στη ζωή μου κάτι τέτοιο, το ξέρεις. Δεν είχαμε παιχνίδια. Όταν ήμουν στην μικρή, μόνο κάτι Playmobil είχαμε. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Οπότε. Τι να κρατήσει κάποιος από όλη αυτή τη συζήτηση, ότι πραγματικά υπάρχουν στην εστίαση άνθρωποι οι οποίοι δουλεύουν πάρα πολύ για ένα αποτέλεσμα. Mm-hmm. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Να κρατήσουν ότι και αυτοί είναι άνθρωποι. Και όπως και ο καθένας κάνει μια δουλειά, την κάνουν και αυτοί με περίσσιο σεβασμό και θέλουν και αυτοί τον ανάλογο σεβασμό. Το κάνουμε με πολύ χαρά, θέλουν πραγματικά να εξυπηρετήσουμε, οπότε δεν είμαστε αυτοί που θα ξεσπάσεις πάνω τους σε δύσκολες καταστάσεις δικές σου. Και να ξέρουν αυτοί που θέλουν να μπουν στο χώρο αυτής της δουλειάς ότι είναι ένας δύσκολος χώρος που σου προσφέρει τρομερές συγκινήσεις, τρομερή αγάπη μπορείς να δώσεις για όλο αυτό που κάνεις και να την εισπράξεις πίσω. Αρκεί να είναι συνεπείς και να έχουν επιλέξει πραγματικά τι θέλουν να κάνουν και να το κάνουν με σεβασμό και συνέπεια. Τέλειο. Πάρα πολύ αυτά. Ωραία. Να προσπαθήσω να το λύσω τώρα αυτό. Όπως θέλεις. Μπορείς να το πάρεις και δώρο στο σπίτι μετά. Μάλλον θα το πάρω σπίτι μετά από ό,τι βλέπω. Πάρα πολύ ωραία. Μαρίνο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνέντευξη σήμερα. Ελπίζω να την απόλαυσες. Όπως πάντα, μην ξεχνάτε να κάνετε ένα follow και ένα like στο κανάλι μας στο YouTube και στο Spotify και τα λέμε την επόμενη φορά. Καλή συνέχεια. Μέχρι την επόμενη φορά θα το έχω φτιάξει, παιδιά, εγώ αυτό το υπόσχομαι. Θα έχουμε και επόμενο επεισόδιο με τον Μαρίνο. Καλή σας συνέχεια. Γεια χαρά.